μεταξύ της Μη Σιφίλιος. Τι βγάζει φωτογραφία η τουρίστρια, την Ακρόπολη. Η ατραξιόν είναι η σταρελά στη Λιάνα Παπαγεωργίου που φεύγει για το Σάο Πάολο της Βραζιλίας και έφτασε στο αεροδρόμιο κατευθείαν από το γάμο της αδέρφης της. Το στέμα και την κορδέλα τα φόρεσε από τώρα. Μη τυχόν και δεν προλάβει το διαγωνισμό για την ανάδειξη της Μη Σιφίλιος που είναι στις 12 Σεπτέμβρη. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη, αλλά είμαι αρκετά προετοιμασμένη για το διαγωνισμό. Νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά, θα περάσουμε καλά, θα δείξουμε τη χώρα μας. Δεν φτάνει που φέτος φάγαμε εμείς πόρτα από τα καλυστία, πρέπει να το πούμε και παραέξω. Πάλι καλά που στα προγνωστικά είμαστε σε καλή θέση. Καταρχάς να ευχαριστήσω όλους αυτούς που με υποστηρίζουν, που με βάζουν στο φαβορί. Είναι πολύ θετικό, πολύ γλυκό αυτό. Πολύ αισιόδοξη η Λιάνα. Μάλλον δεν έχει δει ακόμα τις υπόλοιπες υποψήφιες. Στη γωνία της την έχουν στημένη τα άλλα φαβορί. Δυστυχώς δεν έχω δει όλες τις κοπέλες, ζητώ συγγνώμη, απλά ήταν πολύ. Είχα πολλές δουλειές αυτές τις μέρες. Ξέρουμε. Σολάριουμ, κομμωτήριο και μανικιούρ πεντικιούρ. Σε δικαιολογούμε. Είναι ονειρεμένα και οι 7 τουαλέτες που τις έχω ράψει. Η μία είναι αυτή που θα φορέσει την Grande Βραδιά. Είναι ένα παγόνι σε λευκό με χιλιάδες αστέρια πάνω. Πουλή θα την δύσει. Μάλλον έχει μπερδέψει το διαγωνισμό με το καρναβάλι. Νομίζω ότι πάνω απ' όλα σε ένα τέτοιο διαγωνισμό δεν μετράει τόσο πολύ εμφάνιση. Έτσι είναι, τον εσωτερικό σας κόσμο θα δουν πάνω σε 12 άποντα. Υπάρχει ένα γραφείο το οποίο ενδιαφέρθηκε να με εκπροσωπήσει. Πραγματικά χρειάζομαι μια βοήθεια, διότι εγώ είμαι μοντέλο, αλλά εντάξει, δεν ξέρω πώς να είμαι και ακριβώς τέλεια από το πάμε μέχρι το βράδυ. Πάντα χρειάζεται κάποιος που να σε βοηθάει να στερεώσει την τρέσα στα μαλλιά. Ούτε θα στεναχωρηθώ. Ούτε και θα χαρώ ιδιαίτερα να σου πω την αλήθεια μου αν θα κερδίσω. Άλλη μια σταρελάς που πάει στα Μη Σιφίλιος για την εμπειρία.